τέλεια. Εσύ ποιον από τους δύο μύθους πιστεύεις για την πέτρα του Ρωμιού? Αυτό του Διγενή Ακρίτα, ποιον άλλο. Πέταξε την πέτρα μέσα στη θάλασσα και βούλιαξε το πλοίο των Σαρακινών. Εσύ είμαι σίγουρος ότι πιστεύεις στον άλλο μύθο που λέει ότι από εδώ αναδύθηκε η Αφροδίτη. Λάθος. Κι εγώ αυτό του Διγενή Ακρίτα πιστεύω. Ξέρεις τι θέλω να κάνω τώρα? Να κολυμπήσω. Τρελάθηκες. Κάνει κρύο. Είμαι χειμερινή κολυμπήτρια. Και ψάχνα λέει στα σύννεφα, στην αγκαλιά του αγέρα, να βρω την ηλιογέννητη του ήλιου θύγατέρα στο πέταγμα μου. Κάνε μου άστρο κι εγώ το πιο μικρό μες στο φως της αυγής Ανατολής, μες στον μπλε του ουρανού του γιορτινού, η ματιά μου δροσιά στα λαγματιά με το φόβο γελά. Πως πέτω του ανέμου ψυχή κι εγώ πως να σώθω, να μάθω. Μέχρι χθες είχες μάτια μόνο για μένα. Για καμιά άλλη γυναίκα. Αν θες να μάθεις Μέχρι χθες δεν ήσουν έγκυος.